έξω τα δείχνω, από να μέσα τώρα. Θα πάρεις έναν εδώ και θα ανέβει ακόμα ένα σημείο για να πάρει κι άλλο έναν δείχνο. Και εγώ πάνω. Αλλά βγάλει την τσάντα μου. Ναι ρε, βάζει εκεί πέρα την τσάντα ρε μάνα. Μπέρτι εδώ. Ω, περίμενε. Ρουμπί. Εγώ σωστάμε, περίμενε. Ρουμπί. Θα γίνω αφήνει στον κοντέργα μου τώρα. Κάτι, είναι από το πάνω. Όχι άλλος πάνω μου, μαλάκα πάνε μέσα, ρε, χιλιόμετρα, κόψε! Κόψε! Έλα, πάτε γυράνα! Τραβάξτη! Ρε φλάκα, όχι ακόμα! Κάνε πιο μέσα, ρε φλάκα, τι είναι τώρα! Ρε, όταν ανεβούμε, ρε φλάκα! Ανέβασε τον Περίμενε. Στροφή γάμο τον αντίσω στροφή! Μαζί από του λίγο! Άντε ρε γάμο την κουτάρα μου! Θα πω πάνω και μετά πατά! Μου έχεις έχω πιαστεί! Είμαι!